Γεια σας, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βιντεάκι στο κανάλι μου. Σήμερα θα φτιάξουμε λίγα αυγουλάκια στη φριτέζα αέρος και θα βγουν όπως θα καθόμαστε να τα βράσουμε στην κατσαρόλα, χωρίς βέβαια να σπάσουν. Θα τα βάλω για 15 λεπτά στους 160 βαθμούς. Επιστρέφω με το αποτέλεσμα. Έτοιμα τα αυγουλάκια, πάμε τώρα να τα ξεφλουδίσουμε. Έτοιμα, όπως βλέπετε, βράσανε τέλεια. Έριξα και το αλάτι μου, ρίγανη και πιπέρι και είναι έτοιμα να τα φάμε. Εδώ βλέπετε και τα υπόλοιπα βρασμένα αυγά μου που θα τα αφήσω να κρυώσουν και μετά θα τα βάλω ψυγείο για να μπορώ να έχω αυγό όποτε θελήσω. Σας περιμένουμε στην ομάδα μας στο Facebook. Καλώς ήρθατε στην κουζίνα μου live με τη Μαρία Κάσταγλη, όπου εκεί κάνει live κυρίως η μητέρα μου συνταγές και ανταλλάσσουμε ιδέες, λύνουμε τυχόν απορίες. Λοιπόν, αν σας άρεσε το βιντεάκι μου κάντε ένα like και μια εγγραφή. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλή επιτυχία σε όλους.